Τι έκανε ρε μαλάκα, μη φοβάσαι. Πάει τα αυτή μου. Τα πόδια, ρε μαλάκα, γαργαλάς τα πόδια μου. Μαλένα Μανταλένα και στον κόλλο μια Σολένα, πώς είναι αυτά? 1, 2. Μαλάκα, πώς έμεινε? Μαλάκα, το πόδι σου μου πέρα. Μαλάκα, προς τα αυτή μου πάμε, εσύ θα σου αφήσω μόνο. Μαλάκα, έφυγα. Μαλάκα, και εγώ έφυγα στα πλάγια. Έκανα μαλάκα, εδώ σπάρτιμο. Δεν έχω το ποτέ. Ρε, δύο είπα, σοβαρά και το βίντεο γράφει ρε μαλάκα. Όχι, ναι ρε μαλάκα. Την επόμενη φορά που απευθύνεις θα κάνεις και έτσι. Να το βλέπεις εσύ. Άντε ξανά. Γρήγορα ρε, δεν είναι πάντα. Έτσι γιατί κάνεις ρε. Μη ξεκόλα ρε πουλάκα. Τι να το πάρεις έτσι. Δεν μπορώ, λοιπόν τρέχει. Άντε! Πούλη έσπασες μαλάκα. Σκύψε λίγα. Μανταλένα, Μανταλένα, ο άλλος έφυγε ρε μαλάκα. Κρατιόμασταν ρε μαλάκα. Και εγώ δεν κατάω παρά. Για να μην φύγει. Αυτός το βάλε και πάνω στα φάλα. Εγώ είπα έσπασα. Εγώ μιλάω στο έτσι ρε μαλάκα. Μαλάκα κότα αρχίζω που δεν έχω σκάσει πάνω. Εμένα να δεις τι με έκανε ο Κόντ για να μην λυγίσω. Καβόνα θα μου πιέζε μαλάκα, πότε θα να σπάσω και μου πιέζε καβόνα τα μαλάκα να μην πέσω. Εσύ μην κάτε βάζεις τον κόλο κάτω μαλάκα. Ξεκόλα ρε μαλάκα. Μην πιέσετε ρε μαλάκα. Έτσι πρέπει σφίξε. Ναι ρε τους μαλάκα. Έπεσε. Έλα ρε μαλάκα. Είσαι πλάκα. Όχι ρε, βλέπεις το βλέπω. Έλα εγώ τελευταίος. Τι αυτό να βάλω το τρισκό. Όχι ράσε με τώρα. Δεν μου κοίτα το μαλάκα, έφαγα στα κύρια και το μαλάκα. Είπα θέλει. Ρε μαλάκα. Έλα το πολύ να πέσει και τέσσερις πάνω. Τελείως για τον πούτσο κάθεστε δε. Ωρε μαλάκα. Μαλάκα δεν πήριξε κάτι. Με πατάει. Άγωνα, τι αυτή μου ήρθες. Καλή φάση μαλάκα όλοι πάνω μου. Τι φάση όλοι μαλάκα. Όλοι κρατιόμασταν. Πάτησε στα λίθια τελείως. Ο Χάρης λέει πάτησε τελείως. Φέρε με τα καφέ παπούτσια. Πού ήθελα σε πιο καμάτα πόδια. Μαλάκα που είναι μαλάκες στα σάντουιτς ρε. Πρώτος και εσύ ήρθε ρε. Μαλάκα μου κάνεις μια γονατιά. Μαλάκα σκό πάνω του και δεν πέσαμε καμιά. Σκό και με τα κουλιά γελέρασα. Πάω! Μαλάκα σκάει ο κόσμος από πάνω του και τα τόσο από πάνω του μαλάκα. Μαλάκα με σήκωνες και θα έπεφτε. Γρήγορα. Δεν με κρατά, με σηκώνει. Έτσι ήμουνα. Μαλάκα πώς θα στηριχτώ. Κάτσε να σκάσω να προσέξω. Μαλάκα πάνω πού θα στηριχτώ. Κάτσε να πω. Α, το πούστησε εμένα. Έλα σκάσε πάνω μου. Πάνω μας Μίσια, πάνω μας. Μανταλένα, Μανταλένα και τον κόλλο μια Σολένα, πόσα είναι αυτά? 2. 1. Πολύ ήλιο έχει. Άρρωστος πολύ είσαι παραστικά. Τώρα βγήκα ρε μαλάκα. Πρόσφυγες στο πίσω ήλιο. Ναι, αυτό που... Να το κάνω αυτό. Πανέξυπνη είσαι. Πιο χάζει και από τα λάχανα. Μόλις κέρδισες ένα λουκάνικο με γέμισες.
Τραβάει, οι άλλοι περιμένουνε ρε. Αυτό ήτανε γαμάτο μαλάκα. Δώσε Μίχα, δώσε Μίχα! Άιντε! Όπως όλα τα παιδιά. Έπεσε ο φίλος ο Μίχα ρε μαλάκα. Πάει ο Μίχας. Άντε πείτε, πείτε, πείτε. Αν μπει κι άλλος Ρομπέρ. Ρίξε μου τα πόδια. Δείτε τώρα, δείτε τώρα άλμα. Μίχα, το πιο ωραίο κόλλο έχεις τώρα. Άιντε! Νάτος! Νάτος! Ω μαλάκα! Το πάτιο ράις φτάσει τρελό ρε μαλάκα! Δείξε ο Θεός σου! Ω μαλάκα, πάνω σε αυτό έφαγε το χέρι του. Πάνε να έχουμε λίγο. Τι θα τον ακριώσει, λέει ο άλλος. Ρε αφού το κάνει έτσι και... Μαλάκα Μίσα δεν άντεξε. Round 2. Γαμώ τον κόλλο σου Μίχα! Μαλάκα χάθηκε μες στον κόλλο του. Έλα, πού είσαι. Έλα, πάνω στο βέρο. Άτος! Είμαστε, έλα για μακριά βέρο. Δώσε! Μαλάκα Μίσα μην σπάσεις πάλι. Πω! Στα χέρια μου! Λέγεται ρε! Δύο! Πείτε! Είπαμε δύο! Πώς έγινε? Δεν είπατε νούμερο? Κατέβηκαν, ναι, κατέβηκαν, χάσανε. Κατέβηκαν, χάσανε. Μια ώρα κάνατε να πείτε νούμερο. Δεν είσαι ρε μαλάκα. Πούλοι, κατέβηκαν, χάσανε. Αυτοί κατέβηκαν. Εσείς. Ας πει κι άλλος ένας ρε! Λάτε ο Κατζάνης. Το κατάλαβα, τι βαρύ μαλάκα, μου ζω σου καπτήσω. Ακούμπησε! Ακούμπησε το χέρι του ακούμπησε! Το χέρι του ακούμπησε βρε μαλάκα! Ακούμπησε. Ακούμπησε χέρι του ρε. Το χέρι σου ακούμπησε! Ακούμπησε λίγο ρε. Αφού ακούμπησε τελείωσε ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, μα είναι εγώ θα είμαι έτσι ρε φίλε! Καλά σε λέει. Μαλάκα καραμαλάκι, πώς σου δυνατά ρε Μαλάκα κρατιόμουν γιατί κρατούσα. Μαλάκα, με κρατούσε έτσι και κρατούσα εγώ έτσι και κρατούσα και τότε αφού έπαιχτα ρε. Έπαιχτα. Όταν παίρνω όλο πάνω ρε μαλάκα. Γιατί ρε μαλάκα. Ήταν να σκάσω ωραία ρε μαλάκα. Δεν μπαίνω τελευταίος, πες τι τελευταίος μαλάκα. Μια χαρά το έχω μαλάκα. Δεν μπορώ να στα χέρια μου. Άντε σπίσου μαλάκα.
σοβαρά και πάω θα το γαμίσω. Ωραία. Ωραία. Από το στενό. Έτσι δεν θα κάτσουμε, ρε, μπροστά μας περάσει. Ω το μπούστι. Πυραμίδα θα έχει. Ακούμπησε! Τι ακούμπησε, το γάμισε! Πραγματικά είναι δική του ρε μαλάκα. Ρε μόλις σκάει αυτός ο μαλάκας πάνω σε μένα ρε μαλάκα κάνω στο κούτο του χώρου. Έλα, τι κάνει τώρα. Αλλά δεν θα καταλάβει κάτι από αυτό. Ας μαλακές. Ναι, το θέμα είναι να νιώθουν τι κάνει. Όχι, αυτό δεν είναι τρίο. Σκύψε έτσι. Έρχομαι. Πας να πάρεις καλά. Sorry. Δείξε νούμερά μου. Πόσα να βάζω το χέρι μου. 2. Αλάνια είστε.